Γεια σε όλους φίλοι, στο κανάλι Velor. Σήμερα θα σας δείξω πώς να αποκτήσετε όλα τα μη διαθέσιμα αυγά κλείσης στο Minecraft. Το πρώτο αυγό που έχουμε, το αυγό αναπαραγωγής του Ender Dragon. Πατάμε Enter και θα μας δημιουργήσει τον Ender Dragon. Έτσι γίνεται. Το επόμενο αυγό είναι του Wither. Έτσι μοιάζει η εντολή. Απλά κάντε παύση και δείτε τις εντολές. Παρεμπιπτόντως, θα απομακρύνω λίγο το δράκο για να μην ενοχλεί. Τώρα βάζουμε τους Withers. Έτσι γίνεται και αυτό. Το επόμενο αυγό είναι απλά ένα αυγό spawn. Έτσι μοιάζει η εντολή. Πατάμε Enter και κάνουμε spawn. Τίποτα. Απλά δεν κάνει spawn τίποτα. Μετά έχουμε το αυγό 151 που νομίζω κάνει spawn NPC. Έτσι μοιάζει η εντολή. Ναι, όπως βλέπετε το NPC είναι προσαρμόσιμο. Και η τελευταία εντολή μας δίνει το αυγό 156. Να το. Και μας δίνει έναν agent που θα τον θυμάστε μόνο αν αλλάξετε τη δυσκολία. Λοιπόν, υπάρχουν και αυτά τα δύο αυγά. Αυτά είναι όλα. Μαζί σας ήταν ο Velor. Γεια σε όλους.